Και στο ερώτημα αυτό εδώ έχουμε ένα perceptron λέει δύο εισόδων, χ1 και χ2 με βάρη, κάποια βάρη τα οποία μας δίνει. Να ζωγραφίσουμε λίγο το perceptron. Έχουμε και λέμε λοιπόν να οι δύο είσοδοι που τούρχονται από το χ1 και από το χ2 και επίσης έχουμε κάποια βάρη, το W1 είναι ίσο με 3,1 και το W2 είναι μείον 1,9. Εντάξει. Και επίσης έχει και τιμή κατοφλίου, μείον 1 η στάνταρ είσοδος κατοφλίου, έτσι, και 0,4 το βάρος κατοφλίου. Και μας ρωτάει προσοχή, έτσι, ποια είναι η έξοδος που δίνει το ζεύγος εισόδων χ1 και χ2, που είναι 1,2 και 2,3. Οπότε έχουμε ότι το χ1 είναι 1,2 αυτή η είσοδος, επίσης 2,3 είναι αυτή εδώ η είσοδος. Και έχουμε και λέμε λοιπόν ότι θα κάνουμε τα στάνταρ, έτσι. Η προσοχή όμως ότι μας ζητάει την έξοδο, και όχι το δυναμικό. Έχουμε και λέμε ότι το δυναμικό δίνεται από τον τύπο W1 χ1 συν W2 χ2 μείον το θ. Άρα λοιπόν κάνοντας την αντικατάσταση έχουμε 3,1 επί το χ1 το οποίο είναι 1,2 συν W2 που είναι μείον 1,9 επί το χ2 το οποίο είναι 2,3 και από αυτό αφαιρούμε το κατώφλι, έτσι. Αν κάνουμε εδώ τις πράξεις το αποτέλεσμα θα βγει είναι μείον 1,05, οπότε η απάντηση στο γάμα θα ήταν σωστή άμα ήταν για δυναμικό. Αλλά εδώ μας ζητάει την έξοδο, έτσι, και εδώ όταν έχουμε perceptron έχουμε βηματική συνάρτηση ενεργοποίησης που σημαίνει ότι η έξοδος που θα βγει θα εξαρτάται από το V, από το δυναμικό που έχουμε υπολογίσει, και αν το V είναι μεγαλύτερο ή ίσον του 0, τότε η έξοδος είναι 1, αλλιώς είναι 0. Άρα λοιπόν εδώ πέρα που βγήκε η έξοδο, το δυναμικό να είναι μείον 1,5, αυτό σημαίνει ότι η έξοδος θα είναι 0. Και έτσι λοιπόν σωστή απάντηση είναι η δέλτα.